Σε λίγο θα έχουμε ανακοινώσεις από το Υπουργείο Κλιματικής Αλλαγής. Βέβαια υπάρχουν και πάρα πολλές αντιδράσεις, παιδιά. Έχουν ήδη ξεκινήσει αντιδράσεις από την αντιπολίτευση. Αν έχω ένα λεπτό καιρό. Φυσικά, ναι, βεβαίως. Να ξεκινήσω από την αντίδραση του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Τσίπρας με δήλωσή του πριν από λίγο μιλά για ένα 24ωρο χάους για τη χώρα, χάους και ταλαιπωρίας για τους πολίτες. Και ο κύριος Μητσοτάκης, ο βασικός υπεύθυνος του χάους, όπως λέει χαρακτηριστικά ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, απών. Δεν μας αξίζει αυτή η συμπεριφορά, δεν μας αξίζει αυτή η γενικευμένη ανασφάλεια που γεννά η παραμονή τους στην εξουσία. Όσο γρηγορότερα παρατηθούν, όσο γρηγορότερα φύγουν, τόσο το καλύτερο για τον τόπο. Είναι ένα μέρος της δήλωσης του κυρίου Τσίπρα. Δήλωση όμως είχαμε πριν από λίγο και από τον Γενικό Γραμματέα του ΚΚΕ, τον κύριο Κουτσούμπα. Η μόνη τελικά προστασία του κράτους περιορίζεται στο κυβερνητικό δόγμα της ατομικής ευθύνης, λέει ο Δημήτρης Κουτσούμπας, που τη μία λέει φύγετε να σωθείτε και την άλλη μείνετε στα σπίτια για να σωθείτε. Ντροπή από τον... Η δήλωση πριν από λίγο του κ. Κουτσούμπα. Πάντως, Σοφία, τα όσα έγιναν με την κακοκαιρία είναι βέβαιο ότι το επόμενο διάστημα θα πυροδοτήσουν σφοδρή αντιπαράθεση ανάμεσα σε κυβέρνηση και αντιπολίτευση. Έχει ξεκινήσει από χθες. Νομίζω ότι όταν νομίζω ότι τις επόμενες ημέρες θα είναι πράγματι σφοδρή αυτή η αντιπαράθεση. Ο κ. Τσίπρας, είδατε, Μίνα και Βασίλη, εμέσως πλην σαφώς ζητά πάλι προώρες εκλογές. Όσο γρηγορότερα φύγουν, λέει ο κύριος Τσίπρας, τόσο το καλύτερο για τον τόπο. Θα κλιμακωθεί, όπως καταλαβαίνετε, αυτή η αντιπαράθεση τις επόμενες μέρες. Καταλαβαίνουμε ότι και από την κυβέρνηση θα δοθούν εξηγήσεις. Το ακούσαμε το πρωί από τον κυβερνητικό εκπρόσωπο, ότι όλες οι απαντήσεις στα ερωτήματα των πολιτών θα δοθούν, είπε χαρακτηριστικά, μιλώντας στην πρωινή μας εκπομπή. Τις περιμένουμε και εμείς, γιατί δεν είναι μόνο τα λάθη που έγιναν στην Αττική Οδό και οι ευθύνες της εταιρείας. Το ρώταγες και εσύ το πρωί, Βασίλη, μαζί με την Ευλαμπία. Δεν ήταν μόνο η Αττική Οδός, ήταν και η Μεσογείων, ήταν και η Κηφισίας. Κεντρικές αρτηρίες. Και η Μεσογείων και η Μαραθώνος, κεντρικές αρτηρίες που έμειναν με πολύ χιόνι, εγκλωβισμένους ανθρώπους για πάρα πολλή ώρα. Ακούσαμε τον κυβερνητικό εκπρόσωπο να λέει ότι η πολιτική προστασία δεν ενημερώθηκε ότι το κύμα αυτό της κακοκαιρίας θα έρθει νωρίτερα. Ακούσαμε επίσης να μας λέει ότι δεν γνώριζαν αυτό το μέγεθος της χιονοθύελλας που είναι μεγαλύτερο από αυτό της Μύδειας. Ναι, μην όλα αυτά να απαντηθούν. Αλλά ανατρέξαμε, όταν το ακούσαμε μαζί αυτό στην αίθουσα σύνταξη που ήμασταν, Σοφία, ανατρέξαμε στη μνήμη μας και οι δύο και θυμηθήκαμε ότι στις χθεσινές απογευματινές ανακοινώσεις που είχαν γίνει από την πολιτική προστασία, στο τέλος που μίλησε ο κύριος Κολυδάς, ο διευθυντής της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, που είπε μάλιστα ότι είναι ένα σφοδρό φαινόμενο, το οποίο όμως είχαμε πει ότι θα ξεκινήσει νωρίτερα από ό,τι αρχικά είχαμε υπολογίσει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι ο διευθυντής της ΕΜΗ μας είχε δώσει μια άλλη εικόνα χθες. Μας είχε δώσει την εικόνα ότι γνώριζαν ακριβώς και μάλιστα ότι είχαν ενημερώσει. Τέλος πάντων, αυτά θα τα δούμε. Το ακούσαμε από τον κύριο Κολυδά. Ναι. Να θυμίσω, Μίνα και Βασίλη, όμως, ότι και ο κλέαρχος ο Μαρουσάκης στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Open προχθές είχε πει ότι τελικά το κύμα αυτό, το σφοδρό κύμα της κακοκαιρίας με το χιόνι, τελικά δεν θα έρθει από το μεσημέρι της Δευτέρας και μετά. Και η δικιά μας απορία προς τον κυβερνητικό εκπρόσωπο όταν τα ακούσαμε, γιατί το είπαμε ότι εδώ οι μετεωρολόγοι δικοί μας τα λέγανε. Ναι. Μας τα λέγανε και από τις προηγούμενες ημέρες. Δηλαδή δεν ήταν ότι ξαφνικά Δευτέρα πρωί μας είπε ο κλέαρχος θα έρθει το κύμα πιο νωρίς, το ξέραμε από πριν. Ήταν το μεγάλο ερώτημα. Πραγματικά αναρωτιέμαι πώς το Υπουργείο Κλιματικής Αλλαγής, η πολιτική προστασία, δεν είχε αυτή την ενημέρωση. Είναι απορία άξιων και νομίζω ότι είναι ένα ερώτημα, παιδιά, που θα τεθεί από τα πρώτα στο Υπουργείο Κλιματικής Αλλαγής. Αφού έχουμε τους ίδιους τους εκπροσώπους της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, να το λένε, να το ομολογούν. Για να δούμε. Έτσι όπως έκλεισαν τα σχολεία, το ερώτημα που μπορεί κανείς εύλογα να θέσει, νομίζω ότι το είπατε κι εσείς, παιδιά, το πρωί, είναι γιατί αφού έκλεισαν τα σχολεία, δεν έκλεισαν νωρίτερα και τα υπόλοιπα. Δηλαδή και το δημόσιο και ισχυρή σύσταση για τηλεργασία στις ιδιωτικές επιχειρήσεις. Νομίζω είναι κάποια βασικά ερωτήματα που θα πρέπει να απαντηθούν. Για να δούμε αν θα απαντηθούν. Ευχαριστούμε πολύ, Σοφία.